Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πάστα ταψιού, έτσι. Μια διαφορετική όμως πάστα ταψιού. Όχι της γνωστής Σοφίας. Λοιπόν, εύκολη συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Ανάβω τη φωτιά μου και περιμένω να έρθει σε σημείο βρασμού. Εδώ έχω 300 γραμμάρια κουβερτούρες. Έτσι. Είτε κουβερτούρα γάλακτος είτε κουβερτούρα κανονική. Ό,τι θέλετε βάζετε. Ρίχνουμε τις σοκολάτες μας μόλις ζεσταθεί καλά και ανακατεύουμε. Εφόσον βλέπουμε ότι λιώνουν οι σοκολάτες, κλείνουμε τη φωτιά μας, γιατί έχει ήδη θερμοκρασία και το σκεύος που το ψήνουμε, οπότε δεν υπάρχει λόγος να την κάψουμε. Ωραία. Την αφήνουμε στην άκρη και πάμε να χτυπήσουμε σαντιγί. Λοιπόν, τώρα πάμε να φτιάξουμε μια ωραία σαντιγί. Λοιπόν, έχω εδώ 800 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά, 80 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 2 βανίλιες, και θα χτυπήσουμε για 5 λεπτά να γίνει μια ωραία σαντιγί. Λοιπόν, η σαντιγί μας είναι έτοιμη, πάμε να ενσωματώσουμε σιγά σιγά. Πάντα με κυκλικές κινήσεις. Πάμε να ρίξουμε και την υπόλοιπη. Ρίχνουμε πάντα σταδιακά για να παίρνει σιγά σιγά το ένα τη θερμοκρασία του άλλου. Εντάξει. Ανακατεύουμε τώρα καλά. Λοιπόν, σκεπάζουμε με μεμβράνη και βάζουμε ψυγείο να κρυώσει καλά. Φτιάξαμε την κρέμα μας και την αβάσαμε να παγώνει στο ψυγείο. Σε ένα κατσαρολάκι μικρό θα βάλουμε 250 γραμμάρια νερό, ζεστό αν θέλετε. Λοιπόν, 250 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε λίγο και θα το βάλουμε στη φωτιά για 2 λεπτάκια. Θέλουμε να βράσει μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Αυτό, τίποτα άλλο. Σε ένα μπολ θα σπάσουμε 6 αυγά. Θα βάλουμε 100 γραμμάρια ζάχαρη και θα χτυπήσουμε για 5 λεπτά να αφρατέψει και να φουσκώσει καλά το μείγμα μας. Λοιπόν, στο σιρόπι μας έχει λιώσει η ζάχαρη, εντάξει, θα ρίξουμε 20 γραμμάρια κονιάκ. Αν δεν θέλετε το κονιάκ μπορείτε να βάλετε 2 βανίλιες, ανακατεύετε και το αφήνετε για 1 λεπτάκι ακριβώς στη φωτιά επάνω και το σβήνετε. Το αφήνουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να σιροπιάσουμε μετά το παντεσπάνι. Συνεχίζουμε το χτύπημα. 5 λεπτά μετά είμαστε έτοιμοι. Έχει αφρατέψει αρκετά το μείγμα μας. Σε ένα κόσκινο θα βάλουμε 120 γραμμάρια φαρίνα, 30 γραμμάρια κακάο, ανακατεύουμε, κυκλικές κινήσεις, να ανακατευτεί το κακάο με το αυγό.
Θα ρίξουμε 20 γραμμάρια σπορέλαιο. Έχουμε ένα ταψάκι 25x35. Προσέχτε, εγώ θα ξεφορμάρω, γι' αυτό έχω βάλει λίγο σπορέλαιο και λαδόκολλα. Εσείς δεν χρειάζεται να το κάνετε, μπορείτε να αφήσετε και να κάνετε την πάστα μέσα στο ίδιο το ταψί. Λοιπόν, ρίχνουμε το μείγμα μας μέσα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Αφήνουμε λιγάκι να ευθυγραμμιστεί και μόλις είναι έτοιμο φουρνίζουμε. Λοιπόν, η κρέμα μας έχει κρυώσει, έχει γίνει φανταστική. Πάμε να σιροπιάσουμε το παντεσπάνι. Να σας το ξαναπώ πάλι. Ταψί 25x35. Δεν χρειάζεται να το βγάλετε από το ταψί. Εγώ το έβγαλα γιατί θέλω να το προσφέρω, θέλω να το δώσω κάπου. Σιροπιάζουμε. Κοιτάμε να πάει παντού. Θα πάρουμε, κοιτάξτε να δείτε τι ωραία που έχει γίνει η κρέμα. Στρώνουμε με μια σπατουλίτσα. Και έτσι όπως την έχουμε στρώσει τώρα θα την βάλουμε ψυγείο να ξανακρυώσει για κάνα μισάωρο για να ρίξουμε ένα ωραίο γλάσο από πάνω. Την αφήσαμε, κρύωσε. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Φουλ λιπαρά. Εδώ έχω 300 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Εφόσον έχει ζεσταθεί, θα ρίξουμε τη σοκολάτα μέσα. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Βλέπετε, μόλις αρχίζει λοιπόν και αλλάζει χρώμα, κλείνουμε τη φωτιά μας και ρίχνουμε πάνω στο γλυκό μας. Αφήνουμε να κρυώσει καλά, έτσι, και είμαστε έτοιμοι. Αυτή είναι, θα την αφήσετε να κρυώσει καλά και θα την κόψετε. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, εγγραφή στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!